Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πρόσκληση. Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή και χαρά για να βρίσκομαι εδώ σήμερα και στο παρελθόν στο φόρουμ. Θεωρώ πως το φόρουμ έχει ένα ουσιαστικό ρόλο που μπορεί να καθορίσει έτσι, μια πορεία που χρειάζεται για το μέλλον, τόσο για τον ιδιωτικό σου και για τον δημόσιο τομέα. Θέλω να μοιράσω μαζί σας κάποιες σκέψεις όσο αφορά το σύστημα ασφάλισης στην Ελλάδα και να μοιράσω κάποιες εμπειρίες από άλλα συστήματα του εξωτερικού. Δεν θα ανακαλύψουμε το τροχό εδώ. Ο όμιλός μας συμμετέχει μέσω μιας ευρωπαϊκής πλατφόρμας σε 23 χώρες. Χαρακτηριστικά όλες αυτές οι εταιρείες είναι κοινοπραξίες, δεν είναι εισηγμένες πουθενά. Μέσω όρου έχουν ξεκινήσει πριν 200 χρόνια και έχουν μια διάρκεια ζωής, το οποίο σημαίνει πως προφανώς κάνουν κάτι σωστό για να είναι βιώσιμο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι πως δεν πιστεύω πως υπάρχει ιδανικό σύστημα υγείας και πως δεν μπορεί να πάρει κανείς ένα σύστημα από τη Γαλλία ή από την Ισπανία ή από την Ολλανδία και να το μεταφέρει στην Ελλάδα χωρίς να το προσαρμόσει στην τοπική πραγματικότητα. Λέγοντας όμως αυτό που μπορεί να κάνουμε και πρέπει να κάνουμε είναι να μαθαίνουμε από τις εμπειρίες των άλλων χωρών το τι έχουν κάνει σωστά και το τι έχουν κάνει λάθος. Γιατί και εκεί, σε πολλές χώρες, έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη. Αυτό λοιπόν που θα σας δείξω σήμερα είναι μια εμπειρία από 23 χώρες, αντιπροσωπεύοντας 40 και εκατομμύρια ασφαλισμένους. Το βασικό και το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η ασφαλιστική αγορά διεθνώς, είτε αυτή είναι δημόσια ή ιδιωτικό τομέα, είναι το θέμα του κόστους. Που οι δαπάνες υγείας αυξάνονται 2 με 3 ποσοστές μονάδες πάνω από το γενικό πληθωρισμό. Αυτό με τις ιδιωτικές δαπάνες εκπαίδευσης είναι οι δύο τομείς που ξεφεύγουν και δημιουργούν έτσι πολύ μεγάλο προβληματισμό στις κοινωνίες. Οι λόγοι είναι γνωστοί σε όλους εδώ. Είναι η τεχνολογία, είναι η γύρανση του πληθυσμού, είναι η αλλαγή της ασθένειας και την αντιμετώπιση της ασθένειας. Η ερώτηση είναι πώς επηρεάζει αυτό το σύστημα, τα μοντέλα, την παροχή και τη χρηματοδότηση υγείας. Νομίζω αναφέρθηκαν και προηγούμενοι ομιλητές στα παραδοσιακά συστήματα υγείας, είτε είναι το Beveridge, είτε είναι το Bismarck. Η χρηματοδότηση ίσως αυτά τα συστήματα όταν σχεδιαστήκαν ήταν διαφορετική. Η φιλοσοφία όμως ήταν κοινή και η υπόθεση ήταν να υπάρξει μια χρηματοδότηση για την κοινωνική πρόνοια, είτε είναι υγεία είτε είναι σύνταξη, για άτομα μέχρι μια ηλικία και από εκεί και πέρα αυτά τα συστήματα να καλύπτουν τις βασικές ανάγκες αυτών των ατόμων. Η υπόθεση και στα δύο συστήματα ήταν πως ο μέσος όρος ηλικίας θα ήταν μέχρι τα 60 μέχρι 65. Αυτό δεν ισχύει πλέον, το ξέρουμε. Μιλάμε για 80, ακούσαμε από έναν ομιλητή σήμερα πως ήδη έχει φτάσει κάποιος στα 140. Η πρόβλεψη είναι πως τα 100 είναι λίγαν συντόμως, δεν είναι πολύ μακριά. Πώς θα γίνει αυτή η χρηματοδότηση για το μέλλον? Άρα υπάρχει ένα κοινό πρόβλημα και θα σας δείξω μια μελέτη που κάναμε εμείς τον όμιλό μας που πήγαμε και κοιτάξαμε στις χώρες που έχουμε δραστηριότητα και τις μοιράσαμε, είτε είναι Beveridge είτε είναι Bismarck, τι προβλήματα, τι τάσεις αντιμετωπίζουν οι χώρες αυτές και οι εταιρείες. Η κατεύθυνση είναι μία. Ούτε το Bismarck ούτε το Beveridge μοντέλο από μόνο του δεν αντέχει, δεν μπορεί να καλύψει πλέον τις τωρινές και σύγχρονες ανάγκες του πληθυσμού. Η πίεση αυτή καταλήγει στον εργοδότη και στην οικογένεια και στο άτομο. Ξεκινάει με out of pocket, με δαπάνες, και σταδιακά αυτό υπό προϋποθέσεις μεταφράζεται σε ιδιωτική ασφάλιση. Αυτό δεν τρέχει από χώρα σε χώρα στις ίδιες ταχύτητες και κάποιες χώρες αυτό το πρόβλημα, αυτή την τάση την έχουν αντιμετωπίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια
και έχουν λάβει μέτρα σχεδιάζοντας έτσι ένα πλαίσιο συνεργασίας του ιδιωτικού και του δημοσίου τομέα. Η χώρα που για μένα έχει ίσως την καλύτερη έτσι, εμπειρία στο μέλλον για να διαμορφώσει ένα μοντέλο το οποίο συνδυάζει τις υποδομές και τους πόρους τόσο του ιδιωτικού όσο και το δημόσιο σύστημα υγείας είναι η Ολλανδία. Όπου εκεί τους πήρε 15 χρόνια να σχεδιάσουν ένα health reform σύστημα το οποίο χτίστηκε με πολύ έτσι, γερά θεμέλια και για 5 συνεχή χρόνια το Euro Consumer Health Index το σκοράρει σαν το καλύτερο σύστημα υγείας στην Ευρώπη. Κάτι προφανώς έχουν κάνει σωστά. 15 χρόνια όμως τους πήρε να σχεδιάσουν αυτή τη μεταρρύθμιση πριν βγουν live. Η Αυστραλία επίσης, για μένα, έχει ένα πολύ ενδιαφέρον έτσι, ένα σύστημα, όπου και εκεί έχουν συνδυάσει ένα σύστημα που συνδυάζει ιδιωτικό και δημόσιο τομέα και είναι ένα βιώσιμο σύστημα. Στη Γαλλία, ακούσαμε τον προηγούμενο ομιλητή, γίνονται και εκεί κάποιες προσπάθειες ή κάποιες έτσι, δραστηριότητες, κυρίως στην ομαδική ασφάλιση, όπου από αρχές του χρόνου φέτος είναι υποχρεωτική έτσι, ιδιωτική, η ομαδική ασφάλιση για μεγάλους εργοδότες να καλύπτουν το co-payment. Και στην Ισπανία, σε κάποιες έτσι, τοπικές περιοχές, έχουν γίνει έτσι, συνεργασίες, κυρίως στην παροχή υπηρεσιών, για να καλύπτουν τις τοπικές κοινωνίες. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις, λοιπόν, για να μπορεί κάποιος να συνεχίσει και να βρει ένα σχήμα όπου η ιδιωτική ασφάλιση ή ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να συνεργαστεί με το δημόσιο σύστημα. Ακούσαμε και από τον προηγούμενο ομιλητή κάποια βασικά χαρακτηριστικά της ελληνικής πραγματικότητας και δεν θα τα επαναλάβω. Η πραγματικότητα είναι πως ο ιδιωτικός τομέας στην Ελλάδα συγκριτικά με άλλες χώρες από πλευράς δαπανών είναι μεγάλος, είναι κυρίως out of pocket, η ιδιωτική ασφάλιση είναι σε χαμηλό επίπεδο και η ερώτηση είναι γιατί τόσα χρόνια και ο κύριος Σουσούρας κάθε φορά που είμαι σε αυτά τα forums με ρωτάει την ίδια ερώτηση γιατί η ιδιωτική ασφάλιση δεν έχει τη δύσκολη την ανάπτυξη που θα μπορούσε να έχει. Η ανάγκη βέβαια, κύριε Σουσούρα, από χρόνο σε χρόνο αυξάνεται και το βλέπουμε εμείς αυτό. Απλώς η οικονομική δυνατότητα του Έλληνα πολίτη βάσει της κρίσης δεν μπορεί να αντέξει έτσι, τις δαπάνες. Γιατί ένα βασικό χαρακτηριστικό στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα, και ίσως αυτό δεν είναι τόσο γνωστό, αλλά επειδή εμείς πληρώνουμε αποζημιώσεις 23 χώρες πάνω από 40 δις ευρώ, οι ιδιωτικές δαπάνες υγείας στην Ελλάδα, στον ιδιωτικό τομέα, είναι από τις πιο ακριβές όλη την Ευρώπη. Είναι 5 έως 10 φορές πιο ακριβές, ας πούμε, για να πληρώσουμε μια χολή στην Ελλάδα από ό,τι πληρώνουμε στην Ισπανία. Υπάρχουν στρεβλώσεις. Αυτά κυρίως πηγάζουν σε νομοθετικές έτσι, στρεβλώσεις του παρελθόντος, παρόλο που έχουμε τους περισσότερους έτσι, γιατρούς και συνάδελφους ανακεφαλή, και αυτό βέβαια μπορεί κανείς να δώσει τη δική του ερμηνεία σε αυτό το σκέλος. Η πραγματικότητα όμως είναι η μέση έτσι, χειρουργική επέμβαση στον ελληνικό τομέα στην Ελλάδα είναι από τις πιο ακριβές στην Ευρώπη. Επίσης, έχουμε ένα μοντέλο το οποίο με τις σύγχρονες τάσεις της τεχνολογίας, την αντιμετώπιση έτσι, της ασθένειας και κυρίως της χρονίας έτσι, ασθένειας, είναι outdated, είναι παλιό. Είναι νοσοκομιακό, είναι κυρίως με εστίαση στην εξειδίκευση, στην ειδικότητα, όπου πλέον οι χρόνιες παθήσεις και το σύγχρονο μοντέλο είναι πρωτοβάθμια περίθαλψη και έξω νοσοκομιακά. Εκεί πιστεύω είναι και το πρόβλημα, αλλά και η μεγάλη ευκαιρία, τόσο για τον δημόσιο, όσο και για τον ιδιωτικό τομέα. Επίσης, αυτό που ανέφερε και ο κύριος Ξένος, ο προηγούμενος ομιλητής, υπάρχει duplicate cover. Ο πολίτης πληρώνει 2, ίσως και 3 φορές για το ίδιο αγαθό. Πληρώνει τις εισφορές, πληρώνει τους φόρους. Όταν αρρωσταίνει εκείνη τη στιγμή, πληρώνει από την τσέπη του και κάποιοι επιλέγουν να πληρώσουν ιδιωτικά ασφάλιστρα
για το ίδιο βασικό, για την ίδια βασική ανάγκη. Αυτό δεν είναι εφικτό. Και εκεί πιστεύω πρέπει να ξεκινήσουμε από κοινού να βρούμε τη λύση. Τι έχει γίνει σε άλλες χώρες? Από πού έχει ξεκινήσει έτσι, αυτή η συζήτηση, αυτός ο διάλογος? Συνήθως ξεκινάει από το δημόσιο σύστημα, από ένα κράτος που αναγνωρίζει πως θέλει να μοιράσει το βάρος της δαπάνης και να μειώσει τις δαπάνες στο δημόσιο σύστημα έτσι, με ένα τρόπο για να το μοιραστεί με τον ιδιωτικό τομέα. Και σε αυτό το διάλογο από κοινού σχεδιάζεται ένα πλαίσιο, ένα βιώσιμο πλαίσιο για να μετακυλήσει σταδιακά ένα μέρος του βάρος των δαπανών και των παροχών σε ένα δομημένο ιδιωτικό τομέα με, τα ανάλογα, έτσι, με τις ανάλογες προϋποθέσεις. Αυτό στην Ολλανδία έγινε σχεδόν εξ ολοκλήρου, όπου υπό την επίβλεψη και την, έτσι, αν θέλετε, το σχεδιασμό του δημοσίου, πήγε όλο το βασικό πακέτο παροχών της κοινωνικής πρόνοιας στον ιδιωτικό τομέα. Και με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, σαν παράδειγμα, η εταιρεία μας, η μαμά εταιρεία, καλύπτει το 35% των Ολλανδών στην Ολλανδία. Αλλά αυτό είναι υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Στην Αυστραλία το ίδιο πράγμα έγινε, όπου το κράτος εκεί είπε, είχε και εκεί πριν 20 χρόνια ύφεση οικονομική, και είπε ο πιο γρήγορος τρόπος να καλύψουμε τις ανάγκες των ατόμων που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να πληρώνουν από την τσέπη τους, είναι να μειώσουν το βάρος, και έτσι δημιουργήθηκε ένα πλαίσιο για συγκεκριμένη ομάδα ατόμων στην Αυστραλία και πήγε η ιδιωτική ασφάλιση από το 5% στα 35-40% σε 3 χρόνια. Κάτι αντίστοιχο πρέπει και εμείς στην Ελλάδα να βρούμε για να μπορεί να μοιράσουμε αυτό το βάρος. Πράγμα το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Άρα το μέλλον υποχρεωτικά για μένα είναι κάποια έτσι συνεργασία δημοσίου ιδιωτικού τομέα. Αυτό θα πρέπει να το βρούμε εμείς όμως, να ξεκινήσει εδώ τοπικά. Να φτιαχτεί αυτό το πλαίσιο, το απαραίτητο πλαίσιο, όπου ίσως το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ορίσουμε το βασικό πακέτο. Τι καλύπτει το δημόσιο σύστημα ή το κοινωνικό σύστημα και τι δεν καλύπτει. Και ας ξεκινήσουμε από εκεί. Γιατί όταν λέει το κοινωνικό σύστημα τα καλύπτω όλα και ο ιδιωτικός τομέας λέει έρχεται και εγώ τα καλύπτω όλα, είναι ακριβώς η πηγή του προβλήματος. Εκεί για να λειτουργήσει λοιπόν σωστά και να γίνει έτσι γρήγορη υλοποίηση σε ένα καινούριο τέτοιο πλαίσιο, πρέπει να δούμε και το θέμα των φορολογικών έτσι, απαλλαγών και των κινήσεων. Στην Αυστραλία, όταν ξεκίνησε, σαν παράδειγμα το δίνω αυτό, το κράτος είπε, αν εσύ έχεις τόσο εισόδημα και σου δίνουμε κίνητρο να αγοράσεις αυτό το βασικό πακέτο ιδιωτικής ασφάλισης. Και όχι μόνο σου δίνει κίνητρο, σου δίνουμε ένα rebate. Σου δίνουμε $500 το χρόνο για να αγοράσεις αυτό το πακέτο. Σε πληρωματοποιούμε, σε πληρώνουμε. Εάν δεν το κάνεις αυτό και δεν το αγοράσεις, δεν σε το υποχρεώνουμε, τότε ο φορολογικός συντελεστής αυξάνεται κατά 2-3 μονάδες. Άρα είναι το λεγόμενο carrot and stick. Και γι' αυτό πήγε 35-40-45% ιδιωτική ασφάλιση στην Αυστραλία. Υπό προϋποθέσεις, βέβαια. Ανεξάρτητα το πώς θα κινηθούμε, το μοντέλο του μέλλοντος πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να ρίξουν πολύ περισσότερο βάρος στην πρωτοβάθμια περίθαλψη, στο management, να έχουμε καλά συστήματα διαχείρισης. Για μένα η κουβέντα και η συζήτηση για την κωδικοποίηση είναι πάρα πολύ βασική, γιατί από εκεί ξεκινάει, αν θέλετε, είναι η πυρήνα των συστημάτων για το μέλλον. Και επίσης πρέπει τα αποτελέσματα να είναι μετρήσιμα. Είτε από πλευράς κόστους, αλλά πρωτίστως από πλευράς ποιότητας. Κλείνοντας, πιστεύω πως ένα σύστημα έτσι, υγείας για να είναι βιώσιμο μακροπρόθεσμα πρέπει να είναι δίκαιο σύστημα, όχι μόνο για τα νοσοκομεία, τους συνάδελφους γιατρούς, τις φαρμακευτικές εταιρείες, πρέπει να είναι δίκαιο και βιώσιμο για τους ασφαλισμένους και τους ασθενείς που όλοι εξυπηρετούμε. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.